Λοιπόν, είμαστε εδώ σήμερα στην Filoro Edelmetalle, σε ένα κατάστημα στο Düsseldorf. Δεν μπορούμε δυστυχώς εδώ που είμαστε να βγάλουμε βίντεο όλο το χώρο. Θα βγάλουμε μόνο εδώ στην περιοχή που βρίσκονται τα χέρια μας, που γίνονται οι συναλλαγές, γιατί υπάρχουν κάποια πρωτόκολλα, υπάρχουν κάμερες και δεν πρέπει να τα δείχνουμε στο βίντεο. Είμαστε εδώ με τον κύριο Κάτι, τον διευθυντή του καταστήματος. Θα μας εξυπηρετήσει σήμερα, θα αγοράσουμε κάποια πράγματα, θα μας δείξει και κάποια πράγματα. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε πολύ γρήγορα. Λοιπόν, το πρώτο νόμισμα που θα δούμε είναι το Lunar της μίας ουγγιάς. Είναι βέβαια, έχουμε κάνει και βίντεο για το Lunar του 2024 με τον Δράκο, αλλά αυτό είναι ακόμα ένα καταπληκτικό νόμισμα. Βλέπετε εδώ το Lunar της μίας ουγγιάς. Θα ήθελα να το βάλω δίπλα-δίπλα με €1 για να δείτε τη διαφορά. Πόσο είναι ένα νόμισμα της μίας ουγγιάς. Ένα καταπληκτικό νόμισμα. Είναι η πρώτη χρονιά που βρίσκεται ο βασιλιάς Κάρολος επάνω στο Lunar από το Perth Mint της Αυστραλίας. Ένα πάρα πολύ όμορφο νόμισμα. Όπως είπαμε, το 2025 είναι η χρονιά του φιδιού. Εδώ έχουμε την κουκουβάγια από την Αυστραλία. Είναι του 2021, ασημαίο νόμισμα μίας ουγγιάς. Και αυτό είναι ένα πάρα πολύ ωραίο νόμισμα. Αρκετά γνωστό ανά τον κόσμο. Πάρα πολύ όμορφο νόμισμα. Ασημένιο, καθαρό ασήμι βέβαια, όπως και το προηγούμενο, το Lunar με το φίδι, και αυτό ασήμι, χρυσός καθαρός. Ja. So, ja, das ist hier der Silberring. Ah, okay. Eine ältere Münze. 1902, ne? Ja. Und gibt es auch viel ältere. Ja. Hast du hier dabei? Λοιπόν, εδώ βλέπουμε μια χρυσή λίρα, η κλασική χρυσή λίρα που γνωρίζουμε όλοι. Είναι του 1902. 1800. Και εδώ είναι ακόμα, θα μας δώσει ο κύριος Κάτι ακόμα μία. Του 1892. Αυτή η λίρα. Με τη βασίλισσα Βικτωρία επάνω, και αυτή, όπως είπαμε, είναι του 1902. Βέβαια, όπως βλέπετε, και στα δύο βρίσκεται το γνωστό μοτίβο με τον Άγιο Γεώργιο. Wie viel kosten die? Die Sovereign? Ungefähr, sage ich dir sofort. Ρωτήσαμε τον κύριο Κάτι πόσο κοστίζουν αυτή τη στιγμή για να αγοράσουμε εδώ από τη Filoro Edelmetalle χρυσές λίρες. Να δούμε πόσο κοστίζουν. So 650 Euro. 650 ευρώ. Κοστίζει μία λίρα αυτή τη στιγμή. Ich will dir hier was ganz Exklusives zeigen. Das ist eine gewölbte Münze. Das siehst du. Θα μας δείξει κάτι ξεχωριστό ο κύριος Κάτι. Εδώ βλέπετε, είναι και αυτό από τη σειρά Lunar, αλλά το νόμισμα είναι καμπυλωτό. Πιστεύω ότι φαίνεται. Είναι καμπυλωτό και το ασημένιο και το χρυσό νόμισμα. Η σειρά Lunar βέβαια είναι... Das ist proof alles, ne? Ja, ja. Ja. Das ist alles, αυτά είναι όλα νομίσματα proof. Έτσι. Εδώ στη Γερμανία το proof λέγεται Polierte Platte. Άρα το βλέπετε, είναι καταπληκτικό νόμισμα, ιδιαίτερο πολύ. Για συλλέκτες βέβαια. Είναι το νόμισμα καμπυλωτό.
και από την πίσω πλευρά βρίσκεται στο ένα νόμισμα η Βασίλισσα Ελισάβετ και στο άλλο ο Κάρολος. Ist das von dem gleichen Jahrgang? Die Drache ist ein Jahr vor. Die Schlange ist von 2025, genau. der Drache von 2025. Σωστά. Ναι. Είναι, όπως βλέπετε εδώ, με το φίδι και στην πίσω πλευρά βρίσκεται ο Κάρολος και το άλλο είναι, το ασημένιο είναι με το δράκο και είναι από πίσω για τελευταία φορά η Βασίλισσα Ελισάβετ. Klassiker Ja. mit einer Unze und 10 Gramm, das sind so die etwas kleineren Barren. Ja. Τώρα θα δούμε τι σημαίνει χρυσές μπάρες. Δεν είναι όπως φανταζόμαστε, δεν είναι αυτά που νομίζουμε. Αυτή είναι μία μπάρα 10 γραμμαρίων και αυτή είναι μια μπάρα μία σουγκιάς. Για να καταλάβετε τη διαφορά, θα βάλουμε πάλι ένα νόμισμα του ευρώ δίπλα, να δείτε ποιο είναι το μέγεθος. Βέβαια είναι λεπτές, πολύ λεπτές οι μπάρες, 31,1 γραμμάρια και 10 γραμμάρια. Δεν είναι όπως φανταζόμαστε στις μπάρες, δεν είναι όπως στις ταινίες. Kann ich das behalten und vergleichen mit den 1 Kilo? Ρωτήσαμε αν μπορούμε να κρατήσουμε τις μπάρες αυτές έξω για να τις συγκρίνουμε με κάποιες μεγαλύτερες που θα μας δώσει τώρα ο κύριος κάτι. 250 γραμμάρια μπάρα και στα χέρια μας ήδη φαίνεται η διαφορά, είναι βαριά. Αυτή είναι 10 γραμμάρια μόνο, 250 γραμμάρια. Είναι μια μεγάλη... Wie viel kostet 250 Gramm? Ja, und 10 Gramm, so dass ich das vergleichen kann. 10 Gramm liegt im Moment bei... Να πούμε ότι οι μπάρες είναι λίγο φθηνότερες πάντα. Bei 890 Euro. 890 ευρώ. Und 250 Gramm liegt ungefähr bei 21.880 ευρώ, 250 γραμμάρια. Όπως καταλαβαίνετε, τα ποσά ξεφεύγουν όσο ανεβαίνουμε στα... Aber wenn du richtige Werte haben willst, musst du das. Ο κύριος Κάτι μας είπε μόλις τώρα ότι άμα θες να έχεις μια πραγματική μεγάλη τιμή, αξία, παίρνεις αυτή την μπάρα, είναι και δύσκολο να την κρατήσουμε, του 1 κιλού, βλέπετε τη διαφορά με τα 10 γραμμάρια, είναι πάρα πολύ μεγάλο κομμάτι χρυσού. Να βάλουμε πάλι έτσι ένα νόμισμα του ευρώ δίπλα, να δείτε πόσο μεγάλη είναι η μπάρα και φυσικά είναι και χοντρή από το πλάι, δεν έχει καμιά σχέση με τις άλλες τις μικρότερες. Θα ρωτήσω τώρα την αξία. Wie viel kostet das? Im Moment bei 87.300. 87.300 ευρώ. Όπως βλέπετε, τα πράγματα σοβαρεύουν, δεν είναι όπως τα νομίζουμε, δεν είναι όπως αυτά που βλέπουμε στις ταινίες, εκείνες τις τεράστιες μπάρες. Εδώ μιλάμε για 1 κιλό μπάρα και είναι στις 87.000. Was im Moment sehr interessant ist, ist der kleine Bruder von Gold. Das ist hier Silber. Sehr zu empfehlen. Kann man noch günstig kaufen. Wer weiß, wie lange das noch geht. Ich leg dir das mal. Μας είπε ότι κάτι που αξίζει πάρα πολύ είναι η χρυσή, η ασημένια εκδοχή, πάλι 1 κιλό. Είναι το μικρό αδερφάκι του χρυσού, μας είπε, και είναι 1 κιλό ασήμι. Και αυτή βλέπετε πόσο χοντρό είναι, βαρύ, καθαρό ασήμι όπως και πριν ήταν χρυσό. Και βέβαια, όπως και οι χρυσές μπάρες που σας έδειξα, γράφουν φιλόρο πάνω, τις κατασκευάζει η ίδια εταιρεία, είναι αυστριακή εταιρεία
πολύ μεγάλη, βέβαια δραστηριοποιείται περισσότερο στη Γερμανία λόγω του ότι η αγορά είναι μεγαλύτερη και βλέπετε ότι κατασκευάζουν δικές τους μπάρες χρυσές και ασημένιες. Welche Preis? Wo liegt das? Die liegen im Moment bei 1200 Euro. Περίπου 1.200 ευρώ. Φανταστείτε ότι αυτή κοστίζει 1.200 ευρώ, ενώ το αντίστοιχο σε χρυσό κοστίζει 87.000. Είναι φοβερή διαφορά και πίσω βέβαια είναι τα στοιχεία της μπάρας, ότι είναι επιστοποιημένη, καθαρότητα. Το αντίστοιχο συμβαίνει βέβαια και στο χρυσό. Πράγματα τα οποία δεν τα βλέπουμε συχνά, δεν μπορούμε να τα δούμε οπουδήποτε. Ich möchte dir eine ganz interessante Prägung zeigen. Und zwar ist das der. Ναι. Was so Ja. 3D-Prägung. Das ist eine 3-Unzer-Münze. Εδώ βλέπουμε το King of the North, ένα πάρα πολύ ωραίο νόμισμα. Είναι το δεύτερο της σειράς, το πρώτο ήταν με το λιοντάρι. Είναι 3 σουγγιές, καθαρό ασίμι. Είναι πάρα πολύ ωραίο νόμισμα. Και αυτό. Πολύ λεπτομέρεια, smart minding. Η τεχνολογία που έχει χρησιμοποιηθεί είναι σαν 3D, έχει βάθος στο νόμισμα. Πάρα πολύ ωραίο νόμισμα. Auflage von denen? Ich glaube 100 Stück nur. Nee, 75. 3 Unze 75. Ja, Moment, ich guck nochmal sicherheitshalber. Έχουμε ρωτήσει πόσο κοστίζει ή πόσα κομμάτια έχουν. Entschuldigung, 300. Ναι. Αυτή η εκδοχή στις 3 σουγγιές βγαίνει σε 300 κομμάτια μόνο σε όλο τον κόσμο. Η Φιλόρο βέβαια με τις συνεργασίες που έχει κατευθύνονται εδώ το πιστοποιητικό του, κατευθύνονται εδώ κάποια κομμάτια που βγαίνουν από τα Cook Islands για όλο τον κόσμο και η Φιλόρο έχει αποκλειστική συνεργασία και φέρνει κάποια κομμάτια εδώ στην Γερμανία. Εδώ θα σας δείξω κάτι άλλο βέβαια τώρα, επίσης ιδιαίτερο. 25 ist das? Ja, einmal, also 25 mal 1 Gramm. Είναι αυτό το ταμπλό θα έλεγα εδώ, το οποίο αν προσέξετε μπορείτε να σπάσετε και να κόψετε ένα κομματάκι και να το βγάλετε, να το χρησιμοποιήσετε για κάποια συναλλαγή. 25 φορές από 1 γραμμάριο Maple Leaf. Είναι 25 γραμμάρια δηλαδή. Η θήκη του που είναι ταυτόχρονα και επιστοποιητικό. Πάρα πολύ ενδιαφέρον κομμάτι. Τα μικρά κομμάτια της Maple Leaf από 1 γραμμάριο. Είναι κάτι το οποίο φεύγει πάρα πολύ και βλέπετε και εδώ πάνω είναι τα στοιχεία του νομίσματος και βέβαια είναι από το The Royal Canadian Mint. Είναι καναδέζικο νόμισμα το Maple Leaf. Ήθελα πριν το πάρει πίσω να σας δείξω τη διαφορά με 1 ευρώ. Κοιτάξτε πόσο μικρό είναι το νόμισμα του 1 γραμμαρίου. Πάρα πολύ μικρό. Αλλά βέβαια έχουμε ξαναπεί ότι τα νομίσματα τα μικρά είναι πιο εμπορικά γιατί απευθύνονται φυσικά σε πιο μεγάλο κοινό, έχουν πιο ευρύ κοινό γιατί μπορούν να τα αγοράσουν περισσότεροι άνθρωποι. Προφανώς και οι μπάρες που σας έδειξα είναι για λίγους και φυσικά και τα νομίσματα της μιας ουγγιάς, τα οποία αυτή τη στιγμή κοστίζουν περίπου στα 2.600 ευρώ η μία ουγγιά και αυτή βέβαια είναι ο βασιλιάς των νομισμάτων, αλλά είναι νομίσματα τα οποία ασφαλώς όσο ανεβαίνουμε στην τιμή απευθύνονται σε λιγότερους ανθρώπους. Wir haben also nicht nur verschiedene Hersteller.
50 Gramm, ne? Hafner, Unicom. Das sind auch andere Hersteller. Mhm. Εδώ έχουμε τρεις διαφορετικές μπάρες από τρεις διαφορετικές εταιρείες, πολύ γνωστές και οι τρεις. Η μία είναι η Χερέους, η πιο γνωστή εταιρεία, είναι 50 γραμμάρια. Βλέπετε η Σάφνα είναι 25 γραμμάρια και αυτή είναι μία σουγκιάς 31,1 γραμμάρια. Αλλά βλέπετε ότι τα μεγέθη είναι μικρές οι διαφορές, ίσως και καθόλου, γιατί ο χρυσός είναι μαλακός και μπορούν να τον κάνουν όπως θέλουν. Μπορεί και μια μπάρα να είναι πολύ λιγότερο από μία ουγγιά και να την κάνουν στο ίδιο μέγεθος με τα 50 γραμμάρια. Βέβαια θα είναι πιο λεπτή. Όπως είπαμε, η Χερέους είναι η πιο γνωστή εταιρεία. Βέβαια δεν έχει σημασία. Ο χρυσός είναι χρυσός. Ο χρυσός είναι χρυσός και όλα είναι καθαρός χρυσός 24 καρατίων αυτός και η αξία του είναι η ίδια. Klassiker. Ja, genau. Θα δούμε τώρα εδώ ένα κλασικό νόμισμα. Σας το έχω παρουσιάσει αυτό σε άλλο βίντεο. Η Φιλαρμονική της Βιέννης με τα όργανα, τα μουσικά από μια πλευρά και την αίθουσα συναυλιών από την άλλη. Μία ουγγιά είναι το νόμισμα πιο λεπτό και πιο μεγάλο από... Κοιτάξτε τη διαφορά με 1 ευρώ. Έχει πιο μεγάλη διάμετρο από τα άλλα νομίσματα, τα επενδυτικά, τα κλασικά όπως το Maple Leaf και κάποια άλλα σε διάμετρο, γιατί είναι πιο λεπτό. Είναι φοβερό νόμισμα. Μου αρέσει πάρα πολύ. Και βέβαια, όπως βλέπετε, το χρυσός είναι χρυσός. Λάμπει αλλιώς. Είναι αυτό που λέμε συνεχώς, ότι έτσι, ο χρυσός είναι ο βασιλιάς των μετάλλων. Perth Mint, ναι. Snake. Σας έδειξα πριν από το Perth Mint, αυτό το νόμισμα είναι η χρονιά του δράκου, όπως είπαμε, είχε βάθος, ήταν καμπυλωτό εκείνο το νόμισμα, αυτό είναι το κλασικό νόμισμα της Lunar του 2025 με το φίδι επάνω, η χρονιά του φιδιού, και πίσω απεικονίζεται ο Κάρολος. Είναι ένα proof νόμισμα βέβαια και γύρω-γύρω βλέπετε απεικονίζονται όλα τα 12 ζώα από το κινέζικο οροσκόπιο. Είναι φοβερό νόμισμα, καθαρά συλλεκτικό νόμισμα. Weißt du, kennst du die Auflage? 5.000 κομμάτια σε όλο τον κόσμο και ονομαστικής αξίας $100. Φοβερό. Ναι, αυτό εδώ λοιπόν είναι ένα bullion νόμισμα, δεν είναι proof και βλέπετε πάνω όλα και τα 12 ζώα του Κινέζικου Βασιλείου. Βρίσκεται στα bullion νομίσματα κάθε χρόνο επάνω στο νόμισμα της μίας σουγκιάς. Πάρα πολύ ωραίο νόμισμα. Boom. Mein Lieblings. Yeah. Εδώ βέβαια η αυτού εξοχώτης, η Βρυτάνια, το αγαπημένο μου νόμισμα από το The Royal Mint του Λονδίνου με τον βασιλιά Κάρολο, πρέπει να είναι ή του 24 ή του 25, να είναι του 25. Βλέπετε ο βασιλιάς Κάρολος χωρίς την κορώνα, απεικονίζεται πάντα έτσι. Στην Βρυτάνια βγήκε μόνο το 2023 με κορώνα μια χρονιά και ξανά δεν βγήκε και ούτε πρόκειται. Είναι πάνω απεικονίζεται έτσι. Είναι ένα νόμισμα άκρος
ασφαλές. Έχουμε πει τα σημεία τα οποία είναι ασφαλή, κάνουν το νόμισμα πάρα πολύ ασφαλές και δεν είναι εύκολο να βγουν κάλπικα νομίσματα. Φοβερό νόμισμα. Boah, ich liebe diese Münze, Schwester. Ja, das, guck mal, die und die Maple, die haben diese Sicherheitsmerkmale, die du auch hier unten sehen kannst. Ja, ja, ja. Also sehr interessant. Ja, die sind die zwei sichersten Münzen. Ne? Gib dir die auch nochmal. Ja, ja. Μας το είπε ο κύριος κάτι ότι έχουν τα σημεία ασφαλείας. Αυτά τα δύο νομίσματα πρέπει να προσέχουμε και όλες μας παίζουν τα νομίσματα κάτω, δεν είναι σε κάψουλες. Είναι και καθαρός χρυσός 24 καρατίων και μπορούν πολύ εύκολα να χτυπηθούν. Βλέπετε το Maple Leaf και η Britannia, δύο καταπληκτικά νομίσματα. Χρυσός μία σουγκιάς, φοβερά, γυαλίζουν τα νομίσματα. Είπαμε ο χρυσός είναι χρυσός. Από πίσω και στα δύο νομίσματα ο βασιλιάς Κάρολος. Η διάμετρος των νομισμάτων είναι λίγο διαφορετική, είναι και τα δύο μία σουγκιάς βέβαια, αλλά η Britannia είναι λίγο μεγαλύτερη. Wunderschön. Silber ist auch schön, aber Gold ist Gold, ne? Όπως και τα προηγούμενα δύο νομίσματα, έτσι και αυτά τα δύο. Επενδυτικά νομίσματα βέβαια, πάρα πολύ γνωστά. Το καγκουρό, όλα το 2025, είναι τα καινούργια νομίσματα που έχουν βγει και βλέπετε το Krugerrand, το νόμισμα το οποίο έχει πουληθεί περισσότερο από οποιοδήποτε άλλο στον κόσμο. Βλέπετε ότι έχει ένα πιο χάλκινο χρώμα γιατί δεν είναι καθαρός χρυσός, είναι χρυσός 22 καρατίων και το υπόλοιπο είναι χαλκός. Βέβαια είναι πιο σκληρό νόμισμα αυτό, πιο δύσκολο να χτυπηθεί, να γρατζονιστεί λόγω του χαλκού, αλλά είναι ένα νόμισμα το οποίο είναι παγκοσμίως αναγνωρίσιμο. Είναι ο βασιλιάς των νομισμάτων, το νόμισμα που έχει πουληθεί περισσότερο από οποιοδήποτε άλλο. Πίσω βέβαια δεν βρίσκεται ο βασιλιάς Κάρολος ή η βασίλισσα Ελισάβετ, βρισκόταν πάντα από μιας αρχής ο Πολ Κρούγκερ. Και εδώ βέβαια στο καγκουρό της Αυστραλίας, το Perth Mint, είναι ο βασιλιάς Κάρολος. Φοβερό νόμισμα, φοβερά νομίσματα και τα δύο, επενδυτικά νομίσματα, όλα από τα γνωστότερα του κόσμου, δεν συζητάμε. Είναι πάρα πολλά τα πράγματα τα οποία μπορούμε να δούμε εδώ. Proof νομίσματα, επενδυτικά νομίσματα, bullion νομίσματα, δηλαδή απλά νομίσματα τα οποία βγαίνουν κάθε χρόνο και είναι καθαρά για επένδυση, για να επενδύσετε εκεί και να έχετε τα λεφτά σας σίγουρα, όπως έρχεται από το The Royal Canadian Mint. Είναι πιο μικρά τα tubes, βλέπετε, έχουν 10 νομίσματα μέσα, τα σημαία είναι πιο μεγάλα, έχουν 25 νομίσματα μέσα. Εδώ είναι 10 νομίσματα Maple Leaf της μίας σουγκιάς. Βλέπετε εδώ, είναι μέσα τα Maple Leaf, 10 κομμάτια, από περίπου 2.600 ευρώ το κάθε κομμάτι. 2.600 ungefähr eine Unze Gold, oder? Ja, circa so. Ne? Mittlerweile etwas teurer. Wir sind bei der Unze im Moment, also bei der Maple jetzt die aktuelle, ja, 2.755. Sogar 2.800. Πλέον η μία ουγγιά. 2.750, 2.800. Ανάλογα με το νόμισμα που παίρνετε, μας λέει, κοστίζουν, μιλάμε για απλό επενδυτικό νόμισμα, το οποίο βγαίνει κάθε χρόνο, δεν είναι κάποιο proof νόμισμα, 2.750 ευρώ με 2.800. Θυμάμαι ότι πριν από 1,5 χρόνο περίπου, τα νομίσματα αυτά της μίας ουγγιάς κοστίζαν περίπου λίγο κάτω από τις 2.000 και μέσα σε ένα χρόνο, με την αξία που έχει πάρει ο χρυσός, έχει φτάσει πάνω από τις 2.000, πολύ πάνω. Βλέπετε ότι έχουν φτάσει στα 2.800 ευρώ νομίσματα, τα οποία, όπως είπαμε, πριν από 1,5 χρόνο κοστίζανε
1970, 1930 ευρώ και μετά σκαρφάλωσε με γρήγορους ρυθμούς ο χρυσός το 2024 και φτάσαμε εδώ που φτάσαμε. Θα πάρουμε κάτι βέβαια όπως πάντα, ένα μικρό νόμισμα. Μου αρέσουν τα μικρά νομίσματα, είναι πιο εμπορικά, απευθύνονται στον περισσότερο κόσμο. Επειδή ζήτησα κάποια νομίσματα, δεν υπάρχουν αυτή τη στιγμή εδώ πέρα. Να ξέρετε ότι όταν πηγαίνετε να πάρετε κάποιο νόμισμα συγκεκριμένα και δεν υπάρχει το νόμισμα αυτό που θέλετε, ρωτήστε, δεν έχετε να χάσετε κάτι. Ρωτήστε αν υπάρχει κάποιο νόμισμα σε καλή τιμή, στο μέγεθος που θέλετε. Και αυτή τη στιγμή είναι στο 1/10 της ουγγιάς, 3,11 γραμμάρια. Το συγκρίνω με ένα νόμισμα του ευρώ για να δείτε το μέγεθός του. Είναι η Βρυτάνια του 2025, ίδιο μοτίβο, έχουμε πει, δεν αλλάζει. Ένα πάρα πολύ ωραίο νόμισμα, το αγαπημένο μου, με τον βασιλιά Κάρολο βέβαια. Έχει φύγει εδώ και 2 χρόνια η βασίλισσα Ελισάβετ πάνω από το νόμισμα και βρίσκεται πλέον ο βασιλιάς Κάρολος. Αυτή τη στιγμή βρίσκεται σε έκπτωση 298 ευρώ. Είναι κανονικά πάνω από 300. Ένα Κρούγκεραν το οποίο δεν είναι καθαρός χρυσός όπως αυτό το νόμισμα. Στο ίδιο μέγεθος αυτή τη στιγμή έχει 304 ευρώ. Είναι σε έκπτωση. Βέβαια οι διαφορές δεν είναι μεγάλες. Μιλάμε για χρυσό. Αλλά είναι σε έκπτωση και θα πάρω μία Βρυτάνια σε αυτό το μέγεθος. Βλέπετε εδώ ο κύριος Κάτι μας έδωσε ακόμα μία Βρυτάνια. Αυτή είναι του 2023 και αυτή είναι του 2025. Είναι ουσιαστικά πιο φτηνή η παλιότερη. 2,5 ευρώ και όμως για το χρυσό θεωρείται έτσι μια καλή τιμή, μια καλύτερη τιμή τέλος πάντων για να αγοράσετε. Και από εκεί και πέρα επιλέγετε αυτό που θέλετε, αν θέλετε να πάρετε το 25 με 298 ευρώ ή αν θέλετε να πάρετε το 2023 με 2 ευρώ λιγότερα. Αυτό λοιπόν θα πάρουμε το νόμισμα του 2025. Αγαπημένο νόμισμα η Βρυτάνια βέβαια. Καλύτερα είναι να έχετε νομίζοντας μέσα σε κάψουλες. Αν σας πέσει κατά λάθος κάτι κάτω, μιλάμε για χρυσό 24 καρατίων. Αμέσως στις άκρες, αν είστε άτυχοι και πέσει κάτω με τις άκρες, θα κάνει σημάδι κατά 99%. Να προσέχετε τα νομίσματά σας, να τα έχετε πάντα σε κάψουλες. Αυτά λοιπόν είχε να μας δείξει σήμερα ο κύριος Κάτι. Βέβαια έχει και πάρα πολλά άλλα, θα τα δούμε σε άλλο βίντεο. Θέλω να τον ευχαριστήσω πολύ. Ich danke dir. Χωρίς τον κύριο Κάτι δεν θα μπορούσαμε να δούμε τόσο όμορφα νομίσματα, ξεχωριστά νομίσματα, μπάρες χρυσού μεγάλες. Είναι, όπως είπαμε, ο διευθυντής εδώ του καταστήματος και είχε τη διάθεση, μας έδωσε την άδεια να βγάλουμε εδώ πέρα μέσα το βίντεο. Τον ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα το δούμε σε επόμενο βίντεο σε συνέντευξη. Θα μας πει πάρα πολλά πράγματα, θα μας δείξει πάρα πολλά πράγματα, να είστε συντονισμένοι. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε ένα like, αφήστε ένα σχόλιο. Φυσικά εγγραφή και καμπανάκι. Να είστε καλά. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο.